αγάπη μου, καλή μου. Α, μιαμ, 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 μιαμ. Τι ωραίο που είναι το παντζάρι. Τι ωραίο που είναι. Μπράβο, Τσουκάνταρ. φίλη μου. Τσουκάνταρ. She's eating τσουκάνταρ. Τσουκάνταρ, νιουπί. Θέλουμε ακόμα λίγο τσουκάνταρ. Α, μπράβο. Μπράβο, ψυχή μου. Μπράβο, αγάπη μου, που τρως το φαγητό σου. Μπράβο, ψυχή. Α, έλα. Έλα, είναι δικό σου. Είναι δικό σου. Μπράβο. Μπράβο, κλείψε το καλά, καλά. Leave the spoon. Κλείψε το καλά, καλά. The only thing is that this one stains. That's why I keep holding the spoon. Stains? Ναι. Παντζάρι. Chakra, chukandra. What did you call it again? Τσουκάνταρ. Chukandar. Chukandar stains. Να βάλουμε ακόμα λίγο. Ακόμα λίγο, παπάκι. Να φέρουμε τη μωρή ακόμα λίγο να φάει. Ναι. And that's it. One more and that's it. Because then it's going to be too heavy. Κάγι. Κάγι, κούγιο. Μπράβο, ψυχή μου. Μπράβο. Μπράβο, παππούς. Μπράβο. Όχι τον μπολ, το κουταλάκι. Μπράβο, έλα. Μπράβο, ψυχή μου. Μπράβο, το μωρό μου. Μια τι ωραίο που είναι και τι ωραίο χρώμα που έχει. Κόκκινο. Τι χρώμα είναι το παντζάρι? Τι χρώμα είναι το παντζάρι, ψυχή μου? Βάλουμε κι άλλο. Ναι. Πλάσιο. Πλάσιο. Μπράβο. Μπράβο. It's sweet, you know that chukandar is sweet. It's a bit sweet. I don't know. Just put the milk in it. Hmm? Τι νόστιμο που είναι, τι νόστιμο που είναι το τσουκάντερ μας. Τι νόστιμο που είναι. Μπράβο, ψυχή μου. Να βάλουμε ακόμα λίγο. Να βάλουμε ακόμα λίγο. Πάνω στο... Εντάξει, του τον είδα. Θέλεις άλλο να σου βάλω πάνω στο κουταλάκι σου. Έλα.